Άσε ρε μαλάκα. Με τούβλα και τέτοια. Ο κουράδες μαλάκα γυράζει. Φίλε, εδώ βράδυ φίλε θα είχαμε φάει ένα χέσιμο από τα χειρότερα. Τι γίνεται εδώ? Πάμε, τι κάνουμε? Φιλιά βρε μάκη, Πρέπει να τη βρούμε. Ραψοδός. Σκουριάζουμε όλα. Πόντι λίγο πιο γρήγορα να έκανε. Έλα, αντίξα από. Σου την κάρφωσες. Μαλάκα. Δεν κατεβαίνω εγώ σιγά σιγά. Ρε γαμίδια ρε, απόδειξη κάνε πέρα να περάσουμε. Έλα λεντιόν. Τέρας. Μαλάκα φίλε. Ναι. Τι είναι αυτά όλα κλειστά? Αεροπορία σου λέει, μετά τη σκατά η διαγραφή στην ταμπέλα. Θα είναι πιο κάτω εγώ πιστεύω.